Λοιπόν, πάμε. Είναι 1,97 τσατ. Ρε μαλάκα, αν δεν πάρει αυτός κεφαλιά, δεν γίνεται ρε φίλε, πραγματικά. Αγκούρι, μη σε βλέπω πίσω. Αγκούρι! Αγκούρι! Πάρ' το αγκούρι και σπίτι σου! Τώρα μην πάμε παράταση με αυτόν τον Πέγκα. Δεν θα πάμε παράταση! Ρε μαλάκα, δεν το πιστεύω αυτό που ζω. Το έδωσε. Είπα κι εγώ μαλάκα, να πάθω κεφαλικό. Τσατ πέναλτι δεν ήτανε. Μην γίνει πάλι μαλακιά ρε μπρο. Έλα, πάμε. Τρέχω. Τα τουβλάκια σας ρε μαλάκες που τα βάζετε μες στη μέση. Όσα και να κάνετε, εγώ δεν πέφτω ρε μπρο. Ξέρετε γιατί? Εντάξει, ο καρμπονάρας δεν λέει τίποτα. Τσατ, τι δεν θα αφήνεις. Α, καλά, τι βλέπω. Ας... Σε τι χωριό βγήκαμε πάλι? Α, καλά, εδώ μάγκες. Πότε θα βρούμε, περιμένετε. Μου έφαγε γωνιά. Τι έβαλε! Αυτό είναι το γκολ που μου λέτε. Έτσι το έκανε, ωραία παίκτος, το είπαμε, φτάνει το πράγμα. Τι βλέπω. Τι έγινε ρε μπρο! Μαλάκες, γιατί κάναμε αυτά ψαλιδάκια. Ήρθε η ώρα για ένα νέο chapter.